Υπάρχουν 7-1 και 7-0 νομίζω που έχετε κερδίσει τον Παναθηναϊκό. Έχετε κανένα περιστατικό από αυτά τα μάτς? Είσαστε ασφαλώς οι πρωταγωνιστές, δεν υπάρχει κανένα. Αυτά τα είχε πει ο Σουλτικίδης. Ναι, καλά, αλλά να μας τα τηρήσετε εσείς. Υπάρχει ένα, είναι ο Σορμελής, ήταν τερματοφύλακης το ένα των 7. Το άλλο ήταν ο Σκλαβούνας. Αλλά αυτό είχε φέρει και τη μάνα του, θυμάμαι τότε, ο Σορμελής. Εδώ. Γιατί εμείς με τον Παναθηναϊκό εδώ που τα λέμε τα είχαμε καλά παιδιά, μέσα, Αντώνης. Μα όλοι οι παλιοί παίκτες ήταν σαν φίλοι. Όλοι είμαστε, αφού λυπηθήκαμε εμείς τώρα, φανταστείτε τι είναι. Και όταν κατεβήκαμε κάτω εκεί πέρα, αυτός τι έφτιανε. Ήταν και νεαρός τότε, μόλις είχε μπει μέσα στην ομάδα, έπαιρνε την μπάλα και έβγαινε στη μεγάλη περιοχή και τη χτυπούσε. Εγώ τραβόμουν πίσω. Μόλις με την έριχνε, κατευθείαν δεν είχε. Κατευθείαν, ώσπου να γυρίσει μέσα, έφαγε 2-3 γκολ. Πάει λοιπόν τον Μπαλτάσιο, ο αδερφός της Σεντεχάφ, του δίνει δυο χαστούδι. Και άρχισε να κλαίει το παιδί. Τέλος πάντων τελείωσε το παιχνίδι, μείναν μέσα οι παίχτες όλοι, δεν βγαίναν όξω. Πώς θα πάμε στην Αθήνα? Πήγαμε εμείς, τους πιάσαμε, τους κάναμε. Αφού τόσο συγκινηθήκαμε και εμείς κοντά σε αυτούς τους παίχτες. Μήπως θυμόσαστε πόσα γκολ έχετε βάλει στην καριέρα σας? Εκεί είχα βάλει. Όχι, γενικά σήμερα.